Έχει το πιο ωραίο quiz. Έχει κάνει 800 αραβώνες, είπε στη Μένια Κούκου. Κανονικά 800 ήτανε... αραβώνες. 800. Έχει μονόπετρα από 800. Τέλειο. Λοιπόν, ήταν ερωτευμένη. Και άλλα χρυσά πικά, όχι μόνο μονόπετρα. Έτσι, εσύ που επενδύεις στο χρυσό, ξέρεις. Λοιπόν, η κυρία Περάκη, λοιπόν, λέει για τον Ντόλι Βοσκόπουλο που ήταν ερωτευμένη. Ζητά συγγνώμη από την κυρία Γκερέκου, γιατί δηλώνει τον ανεπλήρωτο ερωτά τη. Με δαγκώνει άλλη από. Πάμε να το δούμε, πάμε να το δούμε γιατί έχει εξαρτηθεί. Δώσ' το! Δώσ' το! Με μελαχρινάκι, με πόντισε σπαρμάκι. Η μελαχρινή καλονή με την αζιάρικη φωνή, το μπρίο και την τζαχπίνικη ματιά της έκαναν την Ξανθή Περάκη μία από τις πιο αγαπημένες καλλιτέχνηδες του κόσμου. Ενώ υπήρξε αντικείμενο του πόθου για πολλούς άντρες. Χιλιοτραγουδισμένο μελαχρινάκι διασκεύασε πρόσφατα το ιαπωνικό συγκρότημα Πυραμίντος και η Ξανθή Περάκη ξαναγεννήθηκε. Τη συναντήσαμε στο σπίτι της στην Εκάλη και εξομολογήθηκε για πρώτη φορά τον ερωτά της για τον Ντόλι Βοσκόπουλο. Ήμουν ερωτευμένη πάρα πολύ με τον Ντόλι. Μικρή ήμουνα βέβαια. Ήταν τότε στα σουξέ του. Ήταν όμορφο σαν το ρουβά. Ζητάω συγγνώμη από τη γυναικούλα του που τον προσέχει, έχω μάθει. Ήταν πλατωνικός ο έρωτας. Πλατωνικός γιατί ήταν η εποχή που ήταν με τη ζωή. Και με διεκδικούσε ο μαέστρος του. Και έφαγα και μερικά χαστούκάκια. Α, ώστε έτσι, επειδή σε καψούρα με το Βοσκόπουλο. Όταν έλεγε αυτό το με την ατάκα πέρασε σήμερα μπροστά μου με το φίλο της. Και με κοιτάξανε και δυο ηρωνικά. Ένα κομμάτι εγώ να κλαίω. Παιδί ήμουνα. Ποιο τραγούδι του θα θέλατε τότε να το έχει γράψει για σας? Το φεγγάρι πάνω θέ μου. Το φεγγάρι πάνω θέ μου.